και μου ξεφύγανε, στα οφέρτε το τούτα μια γενική ερώτηση τι περιμένουμε από το αυριανό παιχνίδι. O jogo naturalmente vai ser um jogo difícil para as duas equipas. Eu espero que vai ser um bom jogo, duas equipas fortes. Σίγουρα θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι απέναντι σε δύο πολύ καλές ομάδες. Εγώ περιμένω να γίνει ένα καλό μάτς. Sigurno je predviđeno jednu jako tešku utakmicu između dvije jake dobre timove. As duas equipas sabem que este jogo não sendo decisivo é na realidade um jogo muito importante para as duas equipas. Οι δύο ομάδες που ξέρουν πολύ καλά ότι αυτό το μάτς, παρόλο που δεν είναι καθοριστικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ta utakmica je jako važna, ali ne možemo reći da će odlučiti ko će ići dalje. As equipas sabem que uma vitória de uma delas pode abrir maior probabilidade de chegar em primeiro lugar ao apuramento direto. Οι δύο ομάδες που γνωρίζουν πολύ καλά ότι ενδεχόμενη νίκη μιας εξ αυτών θα φέρει αυτή τη συγκεκριμένη ομάδα πάρα πολύ κοντά στο να καταλάβει την πρώτη θέση που οδηγεί απευθείας στο Μουντιάλ. Ali sigurno ko će pobijediti bit će mnogo bliže za prvo mjesto gdje će voditi na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Naturalmente que as duas equipas vão em campo procurar vencer, as duas equipas vão procurar chegar à vitória, seguramente, cada uma à sua forma, mas isso é normal, cada equipa tem o seu estilo, e portanto são duas equipas com estilos diferentes, com características diferentes, mas que eu acho que são duas equipas na realidade muito fortes, por isso estão a fazer também deste grupo um grupo muito Και νομίζω ότι είναι σίγουρο ότι κάθε μία από αυτές τις δύο ομάδες θα προσπαθήσει να κερδίσει αυτόν τον αγώνα χρησιμοποιώντας τα δικά της όπλα, διότι μιλάμε για δύο διαφορετικού τύπου ομάδες. Κάθε μία έχει το δικό της χαρακτηριστικό τρόπο παιχνιδιού. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό τρόπο παιχνιδιού θα προσπαθήσει να επιβάλλει κάθε μία έναντι της άλλης για να μπορέσει στο τέλος να πάρει τη νίκη. Και μιλάμε για δύο πολύ καλές ομάδες και φαίνεται αυτό διότι έχουν καταφέρει και είναι πάρα πολύ κοντά η μία με την άλλη μεταξύ τους. Prvo govorimo za dva jako dobra tima koji sigurno imaju razlike oko taktike, ali svaki će iskoristiti svoje oružje da dođe do pobjede. Tako je sve u grupi, da je sve do kraja će biti ko će dalje ići. Znači od toga je gospodin zadovoljan neriješen, mi sad obzirom da kaže... Ja niste carestimenos με ισοπαλία. Sim, eu estou satisfeito com o empate. A minha equipa joga sempre a vencer. É esse o nosso objetivo, naturalmente. Sabemos das dificuldades, sabemos do valor da equipa da Bósnia, mas vamos ser sempre fiéis a nós próprios, que é em cada jogo que entramos com o pensamento que podemos vencer. Η δικιά μου ομάδα πάντα κατεβαίνει σε όλους τους αγώνες ανεξαρτήτως αντιπάλου και έδρας για την νίκη. Έχει βαθιά μέσα στην πεποίθηση ότι μπορεί να τα καταφέρει απέναντι σε οποιοδήποτε αντίπαλο και αυτό θα προσπαθήσει να κάνει κι άλλο. Naš tim bez obzira ko je protivnik uvijek igra za pobjedu. I sad šta će biti, to ne znamo. Καλύτερα να δω, Αυτό εδώ το γήπεδο σε λίγη ώρα θα έχει αυτή την πολύ μεγάλη αναμέτρηση ανάμεσα στη Βοσνία και την Ελλάδα κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου Φερνάντο Στάδο. Σήμερα αυτό εδώ το γήπεδο σε λίγη ώρα θα διεξαχθεί η πολύ μεγάλη αναμέτρηση ανάμεσα στη Βοσνία και την Ελλάδα κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου ο Φερνάντο Στάδο θα έχει ξανά. Έχω πει νερό, σε αυτό εδώ το γήπεδο σε λίγη ώρα θα διεξαχθεί η πολύ μεγάλη αναμέτρηση ανάμεσα στη Βοσνία και την Ελλάδα κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου ο Φερνάντο Στάδο θα έχει κυρίως με το συγκέντρωση που πρέπει να δείξουν οι διεθνείς